Καλώς ήρθατε στο κανάλι του συλλόγου μας, της εθελοντικής ομάδας της Νέας Βίσας. Ας δούμε το intro και επανερχόμαστε. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, του Συλλόγου της Εθελοντικής Ομάδας Νέας Βίσας. Ένα κανάλι το οποίο θα προσπαθήσουμε να προβάλλουμε το έργο μας. Το έχουμε φτιάξει για να ξεκινήσει μια αλληλεπίδραση μέσω social media, να μας δείτε από μακριά, να μας προτείνετε πράγματα, να μας δώσετε ιδέες και γιατί όχι να καμαρώνετε και το χωριό σας από μακριά. Μαζί μας σήμερα είναι η πρόεδρος του Συλλόγου της Εθελοντικής Ομάδας Νέας Βίσας, η κυρία Ελένη Μπαχαρίδου. Ελένη. Γεια σας λοιπόν και από εμένα. Ναι, είμαι πρόεδρος του Συλλόγου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την σύσταση. Και από εδώ ο Γιάννης Ζαλουφλής, ο ταμείας του Συλλόγου της Εθελοντικής Ομάδας Νέας Βίσας. Γενικότερα ένας σύλλογος ο οποίος εφόσον ζούμε αυτοί οι άνθρωποι, γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε μάλλον σε αυτόν τον τόπο, αποφασίσαμε να προσπαθήσουμε να τον ζωντανέψουμε λίγο. Ο τόπος έχει ερημώσει, να το πω έτσι, αρκετά, έχουμε λιγοστέψει πάρα πολύ και μέσα από αυτά, από τις δράσεις που προσπαθούμε να κάνουμε, προσπαθούμε να το κρατούμε ζωντανό. Και γιατί όχι, άμα δεν δουλέψουμε εμείς, για μας. Έτσι δεν είναι, Ελένη? Έτσι, εφόσον έχουμε επενδύσει σε σπίτια, σε οικογένειες, σε επαγγέλματα στον τόπο και αποφασίσαμε να ζούμε εδώ, νομίζω ότι όλοι πρέπει να δράσουμε και να γίνουμε μια αγροθιά για να προσπαθήσουμε για το καλύτερο αυτού του τόπου. Ακόμη και μέσα από αυτόν τον τρόπο ενημέρωσης θα θέλαμε να σας ζητήσουμε να είστε δίπλα μας, να έχουμε την εψύχωσή σας, να έχουμε τη στήριξή σας με όποιο τρόπο. Η Βίσα δεν είναι μόνο οι κάτοικοι που ζουν μόνιμα εδώ πλέον. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μεταναστεύσει για διάφορους λόγους, είτε στην Ορεστιάδα, είτε σε μεγαλύτερες πόλεις, είτε στο εξωτερικό, και είμαστε σίγουροι ότι μας παρακολουθούν. Οπότε ζητάμε την στήριξή σας με κάθε τρόπο και θέλουμε να σας πούμε ότι αυτή η προσπάθεια γίνεται για εμάς, για εσάς, για τους γονείς μας, τους γονείς σας, για τα παιδιά μας, για το μέλλον αυτού του τόπου, για να μπορέσει να κρατηθεί ζωντανός. Έτσι, για να έρχεστε από μακριά και να τον καμαρώνετε, και γιατί όχι. Να είναι ένα επιπλέον κίνητρο για να έρχεστε, και αυτοί ακόμη που έχετε να έρθετε χρόνια, να είναι ένα κίνητρο για να ξεκινήσετε να τον επισκέπτεστε. Έτσι ακριβώς. Μέσα από αυτή την εκπομπή θα προσπαθήσουμε να βάλουμε ενότητες οι οποίες αφορούν τον τόπο μας εδώ πέρα, όπου μία από αυτές είναι η επόμενη ενότητα, όπου θα προσπαθήσει να μας εξηγήσει κάποιες λέξεις από το χωριό, τις οποίες δεν τις λέμε, τις ξεχάσαμε, τις ακούγαμε από τη γιαγιά μας. Την τοπική διάλεκτο. Την τοπική διάλεκτο και ντοπιολαλιά. Και ας περάσουμε στο βίντεο. Βυσσότισσες και βυσσότες, γεια σας. Είμαι η Αλεξάνδρα Σπυροπούλου και στην ενότητα αυτήν θα μιλάμε για το τοπικό ιδίωμα της Νέας Βίσας, δηλαδή για την ντοπιολαλιά. Σήμερα θα θυμηθούμε πώς ονομαζόταν οι 12 μήνες του χρόνου. Τις ονομασίες τους, οι μήνες τις πήραν από τις δουλειές που είχαν να κάνουν τον κάθε μήνα ή από τις μέρες που είχαν οι μήνες ή από τις γιορτές που υπήρχαν στις μέρες τους. Έτσι έχουμε. Ο Ιανουάριος ονομαζόταν Τρανός, επειδή είχε 31 ημέρες. Ο Φεβρουάριος ονομαζόταν Μικρός ή Γκουτζίξ, επειδή έχει 28 ημέρες. Και Γκουτζίξ σημαίνει κάτι που έχει κουρεμένη ουρά, ένα ζωντανό που έχει κουρεμένη ουρά. Ο Μάρτιος ονομαζόταν Μάρτς, ο Απρίλς, ο Μάιος Μάης,
Και λένε εδώ οι γλωσσολόγοι ότι κόβουμε την τελευταία συλλαβή, εμείς εδώ στα βόρεια, επειδή έχει κρύο και βιαζόμαστε να κλείσουμε το στόμα μας. Ενώ κάτω στην Νότια Ελλάδα δεν έχουν πρόβλημα, τα λένε, δεν έχουν πρόβλημα με το κρύο και τα λένε τραγουδιστά. Ο Ιούνιος ονομαζόταν Θέρος επειδή θέριζαν τα σιτηρά. Ο Ιούλιος ονομαζόταν Αλοντής διότι αλώνιζαν τα σιτηρά. Ο Αύγουστος είχε την ονομασία Αύγουστος. Ο Σεπτέμβριος Σταυρός επειδή υπάρχει στις μέρες του η γιορτή της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού. Ο Οκτώβριος Αηδημήτρης επειδή είναι η γιορτή του Αγίου Δημητρίου. Ο Νοέμβριος Αϊστράτιος επειδή έχει τη γιορτή των ταξιαρχών. Και ο Δεκέμβριος ονομαζόταν Αντράς. Είναι μεν η γιορτή του Αγίου Ανδρέα 30 Νοεμβρίου, αλλά την ονομασία του τη δίνει στον επόμενο μήνα, στο Δεκέμβρη. Αυτά για τους μήνες. Σας χαιρετώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αλεξάνδρα Σπυροπούλου, για την ενημέρωση που μας έχει κάνει. Ομολογώ ότι τους περισσότερους μήνες δεν τους ήξερα, ούτε και εννοείται ότι δεν τους ήξερα εγώ. Θα προσπαθήσουμε να την έχουμε κάθε φορά που βγαίνουμε, για να μας μαθαίνει πράγματα, να μας μαθαίνει λέξεις, να μας μαθαίνει ιδιώματα από το χωριό μας και να μην τα ξεχνάμε. Στην αμέσως επόμενη θεματολογία πήγαμε και βρήκαμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πολύ δύναμη ψυχής, πολύ μεγάλη δύναμη ψυχής, ο οποίος είναι υπερμαραθωνοδρόμος, είναι χειμερινός κολυμβητής εννοείται, έχει τρέξει σε πάρα πολλούς αγώνες, θα το δείτε και στη συνέντευξη ότι ούτε και ο ίδιος γνωρίζει σε πόσους αγώνες πήγε και εννοείται ότι είναι και ανήκει στους χειμερινούς κολυμβητές της Οραστιάδος, οι οποίοι είναι παντού, έχουν πάει σε πολλά μέρη, σε ακριτικά μέρη, και είναι άνθρωποι οι οποίοι βοηθάνε πάρα πολύ κόσμο, το ξέρω, το γνωρίζω από προσωπική εμπειρία. Δεν θέλουν να το λένε, είναι ταπεινοί και πολύ καλά κάνουν όπως θέλει το διαχειρίζεται ο καθένας. Εμείς θα ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον Βασίλη τον Τζικρίκα που μας φιλοξένησε και μας έδωσε το ραντεβού του στις 19 του μηνός, 19 Ιανουαρίου, στο Άγιον Όρος. Να περάσουμε στο βίντεο. Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ στο ερμητήριο του Βασίλη του Τσικρίκα, όπου περνώντας μια μέρα απ' έξω και μιλάγαμε, είδα εδώ πέρα πίσω αυτό εδώ το θαύμα. Είναι μετάλλια, τα οποία ο Βασίλης μόνος του τα έχει κατακτήσει από συγκεκριμένα πράγματα. Βασίλη. Γεια σας. Πριν από κάποια χρόνια ξεκίνησα να τρέχω και πήρα μια απόφαση να σηκωθώ από τον καναπέ. Με αποτέλεσμα, κοροϊδευτικά σαν παρέα είπαμε από Βούδας να πάω στο Ironman σε ένα μεγάλο τρίαθλο και μέχρι να φτάσω εκεί είναι όλοι οι αγώνες που έκανα μέχρι να καταφέρω τον τελικό στόχο που ήταν το τρίαθλο, το Ironman που είναι 2 χιλιόμετρα κολύμπη, 90 ποδήλατο, 21 τρέξιμο και ο μαραθώνιος της Αθήνας φέτος. Άριστα. Ο μαραθώνιος φέτος. Θέλεις να μας μιλήσει γι' αυτόν? Ήταν μια υπέροχη εμπειρία με πάρα πολύ κόσμο. Τα 42 χιλιόμετρα και 195 μέτρα, γιατί και αυτά τα τελευταία μετρά που είναι στο Παναθηναϊκό στάδιο, είναι μια υπέροχη εμπειρία. Και είναι νομίζω ότι το απόγειο ενός αθλητή. Θυμάσαι κάτι αξιόλογο από αυτό? Όλη η διαδρομή ήταν αξιόλογη, δεν υπάρχει κάτι. Και εννοείται ότι είσαι εδώ στο Παναθηναϊκό στάδιο. Πόσοι αθλητές ήτανε? 21.000 αθλητές. Εγώ θα ήθελα να μου μιλήσεις περισσότερο για το τρίαθλο. Εκεί πέρα όταν είχες πάει, είχες κάνει προετοιμασία πόσα χρόνια? 3 χρόνια προετοιμασία έκανα για το τρίαθλο. Μαζί με τους αγώνες πίσω. Εννοείται, μέσα στα 3 χρόνια είναι όλοι αυτοί οι αγώνες μέσα στην προετοιμασία περισσότεροι. Έγινε στο Μαυροβούνιο, στο Κοτόρ, σε μια πόλη, σε μια χώρα πάνω από την Αλβανία. Σε ένα καταπληκτικό μέρος, με υπέροχους ανθρώπους. Ένας αγώνας ο οποίος δεν μου έμεινε τόσο αγώνας όσο η φιλοξενία που είχαν. Και η οργάνωση που είχαν, πάρα πολύ ωραία οργάνωση. Και είναι κάτι το οποίο είναι το δεύτερος μεγαλύτερος αγώνας που υπάρχει. Πιο μακριά που έχεις φτάσει? Από εδώ. Για αγώνα ήταν το Μαυροβούνιο. Αυτό. Και τώρα να είμαστε καλά, το 2025 θέλω να πάω στο ολόκληρο το Ironman, το οποίο είναι 4 χιλιόμετρα κολύμπη, 180 χιλιόμετρα ποδήλατο και 42 χιλιόμετρα τρέξιμο, που είναι και το μεγαλύτερος αγώνας που υπάρχει σε τριάθλο. Καλή επιτυχία, σε ευχόμαστε. Καλή δύναμη, γιατί θέλει πολύ ψυχική δύναμη αυτό το πράγμα που κάνεις. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω, θυμάσαι πόσους αγώνες έχεις κάνει, σε πόσους έχεις πάει?
Όχι, πρέπει να είναι περίπου στους 100. Τα χιλιόμετρα. Ούτε. Αν υπολογίσω ότι έχω αγώνα ποδηλάτου 300 χιλιόμετρα, ένας αγώνας μονομένος. Άρα, ό,τι και να λέμε είναι πάρα πολλά τα χιλιόμετρα. Θα τα βάλουμε μια μέρα να τα κάνουμε μαζί μια μέρα. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να αναφέρουμε ότι ο Βασίλης ο Τσικρίκας είναι μέλος των Χειμερινών Κολυμβητών, όπως είναι γνωστό βασικά, είναι μέλος των Χειμερινών Κολυμβητών Ορεστιάδος. Βασίλη, μπορείς να μας κάνεις μια αναδρομή? Πριν από αρκετά χρόνια ξεκίνησε μια παρέα με τον Παναγιώτο, τον Δημήτρη και τον Βοσνακίδη τον Άγγελο να πηγαίνουν στο φανάρι της Κωνσταντινούπολης. Δέσανε πάρα πολλά άτομα μαζί, ο Παναγιώτης ο Βασίλης, ο Παπαδούης ο Φώτης, εγώ, ο Χρήστος ο Μαυρίδης. Είναι πάρα πολλά τα άτομα που δεν μπορώ να τα αριθμίσω όλα μαζί. Ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε στο φανάρι. Από εκεί πήγαμε κάποιες φορές και στην Τρίκη Λιαπρούσης με το παλιό ημερολόγιο μας κάλεσε ο Πατριάρχης να πάμε να βουτήξουμε εκεί μετά από 98 χρόνια που είχε ανοίξει η Εκκλησία. Και τα τελευταία χρόνια έχουμε πάρει μια απόφαση να στηρίζουμε ελληνικά κρητικά μέρη. Πήγαμε στο Καστελόριζο, από εκεί στις Πρέσπες. Φέτος κάναμε στον τόπο μας στα Ρίζια εδώ πέρα μια οργάνωση και ευχαριστούμε και πολύ τα παιδιά που ήρθαν και από Αθήνα και από Θεσσαλονίκη και από Δράμα και από Αλεξανδρούπολη για να κάνουμε κάτι ωραίο για τον τόπο μας. Άρα λοιπόν, Βασίλη, πηγαίνετε σε ακριτικά μέρη με την ομάδα σας, έτσι? Έχετε πάει Πρέσπες, έχετε πάει Καστελόριζο, έχετε πάει την Κωνσταντινούπολη. Επόμενος προορισμός? Επόμενος προορισμός τη βδομάδα που έρχεται με το παλιό ημερολόγιο, γιατί το Άγιο Όρος βρίσκεται στο παλιό ημερολόγιο. Η ημερομηνία? 19 Ιανουαρίου, είναι η αντίστοιχη 6 Ιανουαρίου με το νέο ημερολόγιο. Έχουμε την ευλογία να μας έχουν προσκαλεσμένους στο βατοπέδιο στο Άγιο Όρος και θα πάμε φέτος η παρέα στο Άγιο Όρος. Εκτός της μικρής που είναι κορίτσι, δεν μπορεί να έρθει, μας έχουν ακολουθήσει Πρέσπες, Καστελόριζο. Η καταπληκτική μικρή, η οποία ήταν και στη Βύσσα στην Αγία Παρασκευή και έπιασε το σταυρό. Έχω την τύχη να είναι η κόρη μου. Μας ακολουθεί παντού. Ελίζα. Η Ελίζα, να την καμαρώνετε. Μας ακολουθεί παντού. Στο Άγιο Όρος δυστυχώς δεν μπορεί να έρθει. Δεν επιτρέπεται. Έχουμε την ευλογία έτσι κι αλλιώς. Βούτυξε στη Βύσσα. Είχε την ευλογία να πιάσει το σταυρό. Στα Ρίζια με τα υπόλοιπα παιδάκια. Και συνεχίζουμε, θα μας ακολουθήσει όπου και να πάμε. Στο Άγιο Όρος πάτε 19, είπες? 17, 18, 19. 19 γίνεται η ρήψη του σταυρού. Θα πάτε τριήμερο. Θα πάμε τριήμερο αναγκαστικά, γιατί 18 είναι μεγάλη αργία και δεν υπάρχουν διαμονητήρια. Έτσι θα πάμε 3 μέρες. Να ευχαριστήσω τον Πάτερ Νεκτάριο που θα μας φιλοξενήσει εκεί πέρα για να μην μπορέσουμε να μείνουμε. Τα περισσότερα μέλη της ομάδος και κάποια από τα άτομα τα οποία είχαν έρθει και εδώ πέρα από κάτω θα έρθουν και στο Άγιο Όρος μαζί μας. Θα είμαστε 14 άτομα. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη τον Τσικρίκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, Βασίλη, που μας έδειξες το θησαυρό σου εδώ πέρα. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη σου ευχόμαστε για τα υπόλοιπα, για τους υπόλοιπους αγώνες και καλή φώτιση για τις 17, 18, 19 του μηνός στο Άγιο Όρος. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την συνέντευξη του κανάλι σας. Έχουν καλή επιτυχία να έχετε κι εσείς. Όπα. Μας μίλησες για αλληλεπίδραση, μας μίλησες για προτάσεις, μας μίλησες για ιδέες, μας μίλησες για social media και ακόμα δεν είδαμε τίποτα. Γεια σου, φίλε μου Νίκο. Γεια σου, Γιάννη. Τι κάνεις, πώς είσαι, πού σε βρίσκουμε? Μια χαρά, με βρίσκεται στην εξωτική Κομοτηνή. Άριστα. Θέλεις να μας συστηθείς πρώτα, να μας πεις ποιος είσαι και ποιανού παιδί είσαι? Φυσικά, ποιουνού ή ποιουνουνού. Ποιουνουνού παιδί είσαι, πες μας. Ποιουνουνού. Λοιπόν, είμαι ο Νίκος Καζαντζής, της Βαλέσσας. Λοιπόν, ο παπάς μου ήταν ο Βαλέσσα, πιο νέος δεν ήταν Μάγκας. Ήτανε Μάγκας. Μάγκα τον έλεγαν μικρό. Δεν το γνωρίζω αυτό, δεν το γνωρίζαμε εμείς σε αυτή τη φάση. Εγώ το γνώρισα σαν δάσκαλο. Δάσκαλο, ναι, κύριε Βαλέσσας. Παππούς Ζαχύρα, αν έχει σημασία αυτό, μαμά Παυλούδα. Μαμά Παυλούδα, άριστα. Έτσι. Και ουσιαστικά γεννήθηκες ποια δεκαετία, θα μας πεις? Το 80 γεννήθηκα. Τη δεκαετία του 80. Τώρα το 89, ακριβώς εκεί προς το τέλος. Δεν έχω θέμα. Εντάξει, καταλαβαίνω. Νίκο, χάρηκα πάρα πολύ που μιλάμε μαζί. Είσαι από τους ανθρώπους παλιά που μπορεί να μην κάναμε και πολύ παρέα, αλλά βρισκόμασταν. Ήσουν ο καθημερινός άνθρωπος που σε έβλεπα. Ερχόμασταν και στο φροντιστήριο και είσαι και ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος τραγούδησα το Happy Birthday to you, you belong to the zoo, το οποίο
Έτσι. Ήταν σουξέτης. Ναι, είναι άξιο να αναφερθεί. Νίκο, σε βρίσκουμε σε ποια πόλη? Κομοτηνή είμαι. Ναι. Στην Κομοτηνή. Και ασχολείσαι με? Καθηγητής Αγγλικών, σαν τον μπαμπά. Φροντιστήριο. Έτσι, μπράβο, άριστα. Έχεις φύγει αρκετά χρόνια, φαντάζομαι, από τότε που πήγες για σπουδές. Κοίτα, η πρώτη φορά που έφυγα ήταν το 1998, όταν πήγα πρώτη φορά Αγγλία. Και σπουδές τότε νομικής, και καλά. Είδες, και αυτά δεν τα ξέρω. Δεν τα γνωρίζω και αυτά. Πρώτο πτυχίο ήταν νομική, εντάξει. Ναι. Ήταν πιο πολύ, επειδή ήταν πιο πολύ του μπαμπά αυτό, καημός, και εγώ εντάξει ήμουν θετικός στη νομική γενικά, οπότε πήγα, το κάναμε και αυτό, το βγάλαμε τη νομική στην Αγγλία εκεί πέρα. Όλοι οι γονείς θέλανε να έχουν γιατρό, δικηγόρο κτλ. Έτσι, ναι. Ακριβώς. Και εγώ εντάξει, μια χαρά μου φαινόταν και η νομική και εμένα. Απλά όπως έγινε αργότερα στη ζωή δεν ακολούθησε αυτό το μονοπάτι, αλλά τέλος πάντων το πήραμε το χαρτί τέλος πάντων. Εντάξει, ναι, αυτό το ξέρεις εσύ, ναι. Και μετά γύρισα το 2001 νομίζω χωριό, πήγα στρατό. Μεγάλο πεύκο για λίγο. Ήσουν κομμάτο? Βασική εκπαίδευση. Δεν ξέρω γιατί με πήραν. Δεν δήλωσα, αλλά με πήραν. Εντάξει, όπως όλους. Μετά πήγα στο αντίθετο, ΣΕΜ. Θέλω ξεκούραση. Χωρίς εσάς δεν πάει πουθενά ο στρατός, έτσι. Ακριβώς. Στα φαίνομαι όλα. Μετά το στρατό έκανα 2 χρονάκια. Έκατσα νομίζω 1 χρόνο στο χωριό. Μετά πήγα λίγο Θεσσαλονίκη για λίγο καιρό να δουλέψω. Μετά έφυγα Αμερική 2006, Ιανουάριο του 2006. Καλό κεφάλαιο τη ζωή σου, εδώ θα ήθελα να σταθούμε. Ναι. Κοίτα, αυτό ήταν το μεράκι το δικό μου από την αρχή. Δηλαδή δεν είχε ποτέ πάρει καθαρό σχήμα στο μυαλό μου, αλλά ήθελα για κάποιο λόγο να πάω Νέα Υόρκη. Δηλαδή ήμουν θύμα των ταινιών. Θέλω να δω αυτά τα κτίρια, ρε παιδί μου, να πάω λαιμό μου έτσι. Αυτό θέλω να δω. Είναι παγκοσμίου. Πώς το λένε, όνειρο όλων μας να πάμε στη Νέα Υόρκη, έτσι, ή στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν ήταν μόνο δικό σου. Ακριβώς. Και αυτό. Ήμουν και σε φάση του θέλω να κάνω κάτι πιο δημιουργικό και έχω γενικά και λίγο αυτή τη βλακεία καμιά φορά, το κλονίστικο τέλος πάντων, και λέω θα πάω δραματική σχολή. Εντάξει, δημιουργία, προσωπικά εγώ το λέω δημιουργία αυτό, να ξέρεις. Καλλιτεχνική ανησυχία συγκεκριμένα. Ναι. Αυτό με είχε πιάσει να κάνει τέτοιο καλλιτεχνικό κάτι να κάνω. Και πήγα δραματική σχολή και στη Νέα Υόρκη. Στο New York. Ναι, στη Νέα Υόρκη ήταν μια σχολή. Τελικά σχετικά από τις καλές ήταν αυτή από ό,τι έψαξα. Είχε και διάφορους μαθητές. Αυτός ένας Lee Strasberg λεγόταν αυτός που είχε πολλούς μαθητές, και το Marlon Brando είχε μαθητή, και ο Al Pacino σε κάποια φάση είχε περάσει. Είχε γενικά γνωστό κόσμο. Και έκανε μια σχολή που λεγόταν. Και ο Καζαντζής και η Νικόλαος πέρασε από εκεί. Αυτό πέρασα κι εγώ και έκλεισε το κατάστημα. Λέει παιδιά, δεν χρειάζεται κι άλλο. Γιατί όχι, έτσι δε. Και έκανα εκεί. 2 χρονάκια αποφοίτησες? 3, σχεδόν 3 χρόνια εκεί πέρα. Έκανα και 1 χρόνο, πήρα το χαρτί από τη σχολή, έκανα και 1 χρόνο σαν τέτοιο. Εξάσκησε, παιδί μου, παραστάσεις με κάτι φίλους, οντισιόν, ρόλους κτλ. Ανεβάσαμε κάτι παραστάσεις με κάτι φιλαράκι εκεί πέρα. Μετά γύρισα Ελλάδα. Λόγω των οικογενειακών συνθηκών έπρεπε να γυρίσω να λάβω λίγο το φροντιστήριο στο χωριό. Ναι, ωραία. Μετά ήμουν χωριό για κανένα 2 χρόνια νομίζω. Γύρισα το 8 και το... Ναι, νομίζω εκεί θυμάμαι, τα λέγαμε έτσι. Εκεί ήμουν... μέχρι το 14 ήμουν εκεί πέρα. 8 μέχρι 14 ήμουν χωριό και 2014 ήρθα Κομοτηνή. Ωραία. Γνώρισα τη γυναίκα μου και ήρθα Κομοτηνή ας πούμε το 2014. Και έτσι είμαι εδώ τώρα, από τότε είμαι εδώ. Στην Κομοτηνή έφυγες ερωτικός μετανάστης ή πήγες για δουλειά? Ναι, όχι, πρώτα ερωτικός έφυγα, ναι. Έτσι. Ναι. Είναι αξιοσημείωτα είναι αυτά, γι' αυτό. Την παρατήσαμε τη δουλειά για να έρθουμε εδώ πέρα. Νίκο, εμείς θα θέλαμε να μάθουμε τι θυμάσαι από το χωριό, έτσι, πρώτες μνήμες, το πρώτο φαγητό, ξέρεις, από τα παλιά. Παιχνίδια. Ναι. Λοιπόν, άμα πάω όσο πιο παλιά μπορώ να πάω, η πρώτη ανάμνηση μου έρχεται πάντα, γιατί το έχω προσπαθήσει πολλές φορές να θυμηθώ ποιο είναι το πιο παλιό πράγμα που θυμάμαι. Είναι να περπατάω στην Ορεστιάδα με τη μάνα μου, να κρατάω τη μάνα μου από το χέρι και να είναι έγκυος με την αδερφή μου, ας πούμε. Αυτό. Ναι. Και να τη ρωτάω για την κυλίτσα, τι έχει στην κυλίτσα, αυτό το πράγμα. Ναι. Οπότε ήμουνα 3, ας πούμε, τότε. 3, στο παζάρι, Τρίτη πρωί. Θυμάμαι και σε ποιο δρόμο ήταν. Πώς ήταν.
ένα ξενοδοχείο, Σελήνη το έλεγαν. Όχι Σελήνη πρέπει να είναι. Έχει Σελήνη, και στο κτέλ δίπλα, ναι. Σε εκείνο τον δρόμο πρέπει να ήταν. Κάνουμε και διαφήμιση. Ναι. Εκεί κοντά. Μετά θυμάμαι την πρώτη φορά που έμεινα μόνο στο σπίτι που με ρωτάει η μάνα μου, είσαι σίγουρος? Όχι, πόσο να είμαι, λίγο, ήμουν χαμηλά. Μικρούλης. 7, πόσο να είμαι, τέλος πάντων. Αλλά ήμουν γενικά φοβητσιάρης μικρός και μου λέει σίγουρα, ναι, λέω σίγουρα, μια χαρά. Φεύγει και την παρατηρούσε να φεύγει, έβαζε τα κλάματα. Εντάξει, δεν είναι. Όταν είσαι παιδάκι έτσι λειτουργείς, ναι. Αλλιώς μετά βόλτες τα επόμενα πράγματα θυμάμαι. Βόλτες με ποδήλατα. Κατάλαβα. Ναι. Δεν είχε τότε τάμπλετ, δεν είχε τέτοια. Βόλτες πάνω στα δέντρα συνήθως, έτσι δεν είναι? Ναι, και σκαρφάλωμα δέντρο. Ναι. Πηγαίναμε σε κάτι χωράφια. Ναι, φαντάζομαι βόλτες με τα ποδήλατα ώρες ή μέρες. Ναι. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου που φεύγαμε, ας πούμε, και έτρωγα καλαμπόκια από τα χωράφια και τέτοια. Αυτή ήταν η διατροφή μας. Ναι, και γύρναγα το βράδυ, ξέρεις, ναι, εντάξει. Δεν είχαμε επικίνδυνοτητα. Από φαγητά τι θυμάσαι? Λοιπόν, πολύ έντονη ανάμεση από παιδικό φαγητό, φακές και γιουβαρλάκια. Δεν ξέρω γιατί αυτά. Και τώρα είναι τα αγαπημένα μου φαγητά αυτά. Κάθε φορά που πάω χωριό, γιουβαρλάκια ζητάω, ας πούμε, τη μάνα μου. Κατάλαβα. Αλλά θυμάμαι πολύ έντονα φακές και γιουβαρλάκια. Και να πεις ότι τα γιουβαρλάκια πάντα μ' άρεσαν. Αλλά φακές δεν είναι ποτέ να πεις το τόπο αγαπημένο μου φαγητό. Τώρα πλέον είναι. Αλλά παλιά ήταν φακές. Ναι. Αλλά για κάποιον δεν τις θυμάμαι. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Ίσως επειδή δεν σου αρέσανε, ξέρω εγώ. Αλλά γενικά εντάξει, τώρα ό,τι είναι της μαμάς είναι καλό, έτσι δεν είναι? Ναι, εννοείται, ναι. Τώρα τις λατρεύω. Μυρωδιές, Νικόλα. Λοιπόν, μυρωδιές, το σκόρδο βασικά. Τι άλλο να πεις? Μιλάς και μέσα και έρχεται σκόρδο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει πιο χαρακτηριστικό Ιούνιο. Τα έχουν βγάλει όλα, τα έχουν απλώσει στα αλόνια από εδώ, από εκεί και μέσα στις αυλές και στους δρόμους. Και περνάς και γίνεται το ξεματιάσματος, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, είχαμε εκεί μέσα τα αλόνια δίπλα μας εκεί πέρα το Αντώνη, ο μπαμπάς. Ναι. Είχαν πλωμένα εκεί πέρα την αράδα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Προσπαθείς να θυμηθείς κάτι άλλο και λες με σκόρδο δεν έρχεται. Εντάξει, τώρα ανάμεσα στις παλέτες με σκόρδα έχω τρέξει, έχω κάνει σούζα, έχω κρυφτεί για τουρκικό, ό,τι μπορείς να φανταστείς έχουμε κάνει σε τέτοια πράγματα. Έχω πέσει, έχω φάει τα μούτρα. Εκεί πέρα τώρα, μια και το είπαμε εκείνη τη γειτονιά, εκείνη η Αλάνα που είναι εκεί πέρα, κοντά στο σπίτι μου εκεί πέρα, είχαμε πολύ μανία την άνοιξη όταν άρχισαν να ψηλώνουν τα χόρτα, γινόταν ψηλά. Πηγαίναμε στο Σάκη το σπίτι, το Σάκη το σιδερά για το γειτονάκι μου εκεί πέρα. Μας έφτιαχνε ο μπαμπάς του τέτοιο, σπαθιά από ξύλο. Παναγία. Και πηγαίναμε εκεί στα αλόνια και κόβαμε μονοπάτια. Επειδή μου είχε κάτι μια μεγάλη περιοχή με ψηλά χόρτα, κόβαμε μονοπάτια και κάναμε λαβύρινθο. Για εξερεύνηση. Πηγαίνατε για εξερεύνηση. Ναι, ακριβώς αυτό. Φτιάχναμε λαβύρινθο δικό μας και κάναμε εκεί κρυφτό. Ίσως και αυτό να είναι από το Hollywood, γιατί ο Ράμπο, ξέρεις, τέτοια έκανε. Άμα το θυμάσαι. Δεν είχα τόξο. Ίσως να το έχουμε στο υποσυνείδητο αυτό, να ξέρεις, γιατί και το ίδιο κάναμε και εμείς από την άλλη μεριά, στο πάνω το χωριό. Εντάξει, είναι ωραίες αναμνήσεις, είναι τα παιδικά μας χρόνια. Ποιος δεν τα αγαπάει τα παιδικά του χρόνια, έτσι δεν είναι? Ποιος δεν αναπολύει? Αυτό το πράγμα που λες, δηλαδή, πού μου ήρθε τώρα αυτό? Θυμάμαι, ας πούμε, φάσεις με τα ποδήλατα, με τον Νάκο που είχε το ποδήλατο και δεν είχε τιμόνι. Το Δημήτρη. Αυτό μαζί. Ο Νακίδης, ναι, ο Δημήτρης Νακίδης. Το θυμάμαι και εγώ αυτό. Ναι, που είχε βόλτα, αυτό λέει, συχνά το αναφέρουμε. Βόλτα, ποδήλατο, έτσι. Χωρίς τιμόνι, μόνο χέρια. Και κόσμος στο χωριό, έτσι. Κόσμος παντού, μαγαζιά, καφετέρειες, μηχανάκια. Πόσο με τα μηχανάκια τότε τους βλέπαμε τους μεγάλους και τους καμαρώναμε εμείς, ναι. Ήταν, ναι, τα 80 και τα 90. Μετά περάσαμε στην άλλη για να πάμε στα μηχανάκια. Το ρεσιτάλ το θυμάσαι? Φυσικά. Εμείς με ποδήλατο πήγαμε ρεσιτάλ. Ναι. Έχω κάνει και με ποδήλατο, έχω κάνει και με τα πόδια ρεσιτάλ. Έχω κάνει και με το μηχανάκι, ναι. Εντάξει. Είναι μέρη που παίζουμε, κοινά μέρη που βασικά, άμα σκεφτείς από πόσο τύχη έχουμε γλιτώσει πολλά πράγματα, ρε παιδί, πόσο δεν φάγαμε τα μούτρα, δεν σπάσαμε κανένα λαιμό εκεί πέρα. Έτσι. Είναι φοβερό. Γι' αυτό λέω και τους γονείς μου, λέω πόσο τυχεροί είστε που δεν ξυπνήσατε 3 ώρα τα χαράματα να τρέχετε στα νοσοκομεία και στα τέτοια, ναι. Λοιπόν, Νίκο, δεν ξέρω πόσο καιρό έχεις να έρθεις στο χωριό. Εντάξει, τα πράγματα είναι λίγο περίεργα, αλλά εντάξει, εμείς σε αυτή την κοινωνία που ζούμε προσπαθούμε τα αρνητικά να τα πάρουμε και να τα κάνουμε θετικά. Να τα δουλέψουμε, γιατί εμείς ζούμε σε αυτόν εδώ τον τόπο, εμείς τα παιδιά μας είναι σε αυτόν εδώ τον τόπο. Είναι κάτι το οποίο θέλεις στο χωριό σου να αλλάξει? Τι να σου πω τώρα,
αυτά που θα ήθελα να γίνω στο χωριό είναι όνειρα απλά. Το στυλ μακάρι να μπορούσα να γυρίσω στο χωριό, να το δω γεμάτο και ζωή και να δω πολλά παιδιά με ποδιά να τρέχουν. Αλλά αυτό ξέρουμε ότι δεν γίνεται πλέον. Έτσι. Αυτό που καμιά φορά και εμένα με πιάνει, τι μπορεί να γίνει στο χωριό. Για να τραβήξει ο κόσμο το χωριό, χρειάζεται να γίνει κάτι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον τόπο, επειδή μου. Ή θα έχει κάτι σε σχέση με το χωράφι, ή θα έχει κάτι σε σχέση με τη φύση, ή κάτι ιντερνετικό. Έτσι. Τώρα, τι θα μπορούσε να είναι αυτό το ιντερνετικό εκεί πέρα, να κάνει σαν βάση, ας πούμε, για καλλιτέχνες, επειδή είναι ήρεμη φύση, να έρχονται να δημιουργούν κάτι τέτοιο δημιουργικό. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό το πράγμα. Αλλά. Είναι αυτά τα εισαγωγικά εναλλακτικά που πρέπει λίγο να ξέρεις να τα δουλέψεις, να τα διαφημίσεις. Γιατί εντάξει, δεν φημιζόμαστε και οι Έλληνες γενικά στο να διαφημίζουμε ένα τόπο. Είμαστε λίγο πιο τέτοιοι, είμαστε της πρωτεύουσας περισσότεροι, έτσι. Ίσως να μην το ξέρουμε κιόλας και ίσως και να μην το θέλουμε κιόλας. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι, άμα τους φέρεις και κόσμο, ας πούμε, τώρα μετά από τόσα χρόνια που έχει αδειάσει το χωριό, να πούνε: όπα, τι έγινε τώρα, γιατί έτσι, και να μην τους αρέσει. Υπάρχουν και αυτοί. Δεν πειράζει. Εκεί στην Κομοτηνή έχουμε έρθει όλοι βέβαια, έτσι. Τώρα γενικά θα σε ρωτήσω αν ήθελες, αν έχεις δει κάτι έξω, ας πούμε, σε πόλεις και τα λοιπά, και θα ήθελες να τα ξεκινήσουμε εμείς εδώ με την εθελοντική ομάδα, να τα φτιάξουμε, να τα κάνουμε σε λογικά πλαίσια βέβαια, έτσι. Ναι. Κοίτα, αυτό που πάντα μ' αρέσει δεν είναι αναγκαστικά της Κομοτηνής. Γενικά μ' αρέσουν αυτά οι στολισμοί, γενικά οι εορταστικοί. Ας πούμε τα χριστουγεννιάτικοι, ειδικά που τα βλέπουμε τώρα, ας πούμε. Δεν είναι τόσο Κομοτηνή, αλλά στην τελευταία λέγαμε για το Σουφλί, τη δουλειά που έχει κάνει εκεί πέρα, με ένα πάρκο που έχω, νομίζω ότι χριστουγεννιάτικο, κάτι τέτοιο, δεν έχω πάει ακόμα. Ναι. Αλλά μου έχουν πει γι' αυτό πάρα πολύ και έχω δει σε πολλά μικρά χωριουδάκια, γενικά στον κόσμο παντού, ρε παιδί μου, που στολίζουν και τα κάνουν όμορφα κτλ. Αυτό μπορεί να τραβήξει, νομίζω, κάτι σαν εποχιακό τουρισμό. Λίγο έτσι να το δει όλο το χωριό. Ναι, εμείς εδώ δεν ξέρω αν γνωρίζεις, στολίζει η θελοντική ομάδα. Στο σταθμό, εκεί απ' έξω κάνουμε τη λεγόμενη Βυσσοπολιτεία, κάνουμε και ένα παρτάκι για τα παιδιά. Ναι. Είναι πολύ ωραία, είναι πολύ όμορφα και έχει και επισκεψιμότητα φέτος αρκετή. Και ο κόσμος που έρχεται, βλέπω. Είχα έρθει πέρσι εγώ, ναι. Ανεβαίνουν εδώ πάνω έξω στο κάρο που έχουμε στα Μάξι. Ήταν το οποίο είναι το πρώτο συσσαγωγικά το οποίο ήρθε από το παλιό το χωριό. Και βλέπω κόσμο που σταματάνε, φωτογραφίζονται και φεύγουν. Δηλαδή, εντάξει, είναι κάτι όμορφο, έτσι δεν είναι? Αυτό ιστορικά όντως το πρώτο που ήρθε. Όχι, δεν είναι το συγκεκριμένο. Το έχουμε κάνει, ναι. Το έχουμε βάλει. Πώς λέγεται. Μάλιστα. Ωραία. Αλλά ναι, γνωρίζω ότι κάνετε δουλειά εκεί πέρα και μπράβο σας. Εννοείται ότι κάθεστε και ασχολείστε. Ναι, αυτό εκεί θα καταλήξω ότι όποιος τόπος και αν είναι, είτε είναι πρωτεύουσα είτε οτιδήποτε άλλο, είτε είναι το τελευταίο χωριό, θέλει συνεργασία από ανθρώπους. Έτσι δεν είναι? Θέλει όρεξη για δουλειά, έτσι. Και θέλει ουσιαστικά να το κυνηγάς κάθε μέρα. Δεν μπορείς να τα περιμένεις από το Δήμο, από την περιφέρεια. Δεν μπορείς να περιμένεις πράγματα. Πρέπει να δουλέψεις να δουλέψεις εσύ για σένα πλέον. Δεν είναι? Σίγουρα οι φορείς βοηθάνε, όλος ο κόσμος όποτε χρειαστήκαμε βοηθήσανε κτλ. Αλλά οι φορείς, οι επίσημοι, οι δήμοι κτλ. Αλλά μόνο εσύ μπορείς να το κάνεις, να τα φέρεις τα πράγματα στα μέτρα σου. Εγώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που σε είδα καταρχάς, έτσι. Έχουμε εδώ αρκετά χρόνια. Να είσαι καλά με την οικογένειά σου και θα σε κάνω και ένα κάλεσμα για το Παναγύρι της Αγίας Παρασκευής, για το Τζικνομπουρμπούλι που θα πάρουμε μέρος κι εμείς. Έλα στο Παναγύρι της 21ης Απριλίου εδώ πέρα, Αγίου Κωνσταντίνου και Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης. Όποτε θες 15 Αύγουστο έχεις κι άλλους ανθρώπους εδώ, να ξέρεις, που θέλουν να σε δουν στο χωριό, έστω για μια βόλτα, για έναν καφέ. Έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Τους χαιρετισμούς μας. Έγινε και εσύ. Χαιρετισμούς σε όλο το λαό. Στην πρώτη μας εκπομπή θα θέλαμε να θίξουμε και ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με ενοικίαση σπιτιών στη Βύσσα, όπου θα θέλαμε να φέρουμε όλους εσάς κοντά για να μπορέσουμε να γίνει το έργο πιο εύκολο. Ελένη? Ναι, ένα ελπιδοφόρο μήνυμα, ένα ελπιδοφόρο ενδιαφέρον μάλλον. Δείξανε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι εκπαιδευτικοί, στρατιωτικοί κλπ. Με κάποιες ιδιότητες τέλος πάντων, οι οποίοι θα μείνουν στα μέρη μας και μέσα από αυτό αποφάσισαν να μείνουν σε μονοκατοικίες σε επαρχία.
Και μιας και το χωριό μας είναι δίπλα στην Ορεστιάδα και είναι έτσι ένα αρκετά όμορφο μέρος και φυσικά έχει και αρκετά πλεονεκτήματα όπως σχολεία, λύκεια, γυμνάσια, παιδικό σταθμό, έχουμε παιδικό, έχουμε νήπιο, έχουμε δημοτικό, έχουμε γυμνάσιο, έχουμε λύκειο. Έτσι. Πανεπιστήμιο Σονούπο. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Οπότε μέσα από αυτό κάναμε ένα κάλεσμα και διαδικτυακά και τοπικά εδώ για να βρεθούν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κλεισμένα τα σπίτια τους, άνθρωποι που λείπουν, άνθρωποι που φύγαν από τη ζωή και κάποιος άλλος διαχειρίζεται τα σπίτια τους, να μπορέσουν να τα ανοίξουν, να τα φτιάξουν σε μια όμορφη κατάσταση τέλος πάντων για να μπορούν να νοικιάσουν οι άνθρωποι που ενδιαφέρονται. Θα είναι μια πολύ ωραία κίνηση αυτή. Γιατί θεωρώ ότι θα έστω και ένας άνθρωπος ακόμη να μείνει ενεργός στο χωριό, να είναι ένα παιδάκι σε κάποιο σχολείο, έτσι, είναι για μας. Έτσι. Είναι από τα σπίτια, είναι από τους ανθρώπους που θα έχουν κάποιους συνανθρώπους τους δίπλα, είναι τα μαγαζιά, είναι τα σχολεία εννοείται. Και γιατί όχι, και δεν θέλουν όλοι να μένουν σε διαμερίσματα, άλλοι έχουν ζωάκια, άλλοι έχουν. Γιατί όχι. Είμαστε, να ξέρετε, είμαστε 10 λεπτά από την Ορεστιάδα. Και νομίζω ότι το χωριό έχει τα πάντα. Έχει τα πάντα. Δεν ξέρω αν του λείπει κάτι. Μέχρι και το ιατρείο το οποίο δουλεύει περιστασιακά δεν το γνωρίζουμε ακριβώς, αλλά υπάρχει και ιατρείο. Έτσι, υπάρχει και η βιβλιοθήκη, υπάρχει το αναψυκτήριο, υπάρχει το. Ναι. Εντάξει, έχει και πολλά πράγματα να δει σίγουρα σαν επισκέπτης κάποιος που έρχεται, αλλά και πόσο μάλλον να μένει μόνιμα. Εδώ είναι κάτι που. Έχει βιβλιοθήκη. Το θέμα είναι όμως, Γιάννη, να βρούμε τους ανθρώπους οι οποίοι είναι από εδώ, είναι ιδιοκτήτες των σπιτιών και πρέπει να περάσει από την σκέψη και από τη συζήτηση από τους ίδιους, ώστε να πάρουν την απόφαση να νοικιάσουν τα σπίτια τους. Θα μπορούσαν δηλαδή ακόμη και αν έχουν πράγματα να μαζέψουν κάποια δικά τους πράγματα σε κάποια δωμάτια, να τα κλειδώσουν και το υπόλοιπο σπίτι να νοικιαστεί σε τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούν και να το συντηρήσουν, να αεριστεί ένα σπίτι, να συντηρείται κακά τα ψέματα. Όταν ζει ένας άνθρωπος μέσα, το σπίτι συντηρείται αλλιώς, διατηρείται τέλος πάντων. Ναι, δεν υπάρχουν οι ίδιες αλλοιώσεις. Στο χέρι σας είναι όποιοι ενδιαφέρονται. Ή αν γνωρίζουν κάποιους που δεν μπορεί να επικοινωνήσει. Υπάρχουν και άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, οι οποίοι δεν μπορούν να μας δουν και στο YouTube και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ας έρθουμε σε επαφή. Εμείς είμαστε εδώ για σας. Και ό,τι άλλο θέλετε. Γι' αυτό που είπαμε να συμπληρώσω ότι μιλάμε για σπίτια τα οποία έχετε διάθεση να γίνει κάποια ενοικίαση, όχι απαραίτητα ότι θα πρέπει να το διαθέσουν το σπίτι δωρεάν, να το δουν δηλαδή κάπως κάποιοι. Για ενοικίαση. Ναι, θα μπορεί να νοικιαστεί και όπως είπαμε, να δώσει ζωή πολύ. Και να μας βοηθήσετε σε όλη αυτή την ζωντάνια που προσπαθούμε να δείξουμε στο χωριό. Εννοείται. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε σε αυτό? Δεν νομίζω. Πάνω σε αυτό όχι. Ωραία. Είπαμε ότι έχουμε μια ελπίδα. Ναι, ελάτε σε επικοινωνία μαζί μας, ώστε να το ξεκινήσουμε όλο αυτό. Ευχαριστώ πολύ, Ελένη. Να είσαι καλά. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά. Καλή μας αρχή. Καλή αρχή, ναι. Και μέσα Συγγνώμη για τα ΕΑΟΥ και τα λοιπά. Είναι πρώτη μας φορά.